Καλημέρα. Καλημέρα σε όλα τα φιλαράκια. Αν και με το χέρι λίγο ψηλό ταλαιπωρημένο, μετά από καιρό ξαναμπήκα για να σας δείξω ένα τερατάκι που βγήκε μόλις τώρα. Guys, είχα καιρό να μπω και ξαναεπανήλθα δυνατός μόλις βγήκε το μωρό. Τερατάκι. Θηριάκι. Τέτοια ψάρια, παιδιά, η μάχη τους είναι απίστευτη. Ευχαριστήθηκα. Καλημέρα σε όλους τους φίλους. Καλημέρα. Καλημέρα με όμορφα τερατάκια. Εντάξει, το θηριάκι μου δεν παίζεται. Δεν παίζεται. Ένα ψαράκι τέλειο. Και η μάχη το απίστευτη. Εύχομαι σε όλους να περνάτε καλά και να μπαίνετε στην γαλανή. Καλημέρα, παιδιά.